Παιδιά, σήμερα θα κάνουμε μια αρχική ομάδα για το FC24 για αρχικούς παίκτες. Στο τέρμα θα αρχίσουμε με έναν πολύ καλό και είναι ο Team of the Week Donnarumma. Είναι και πολύ φτηνός και καλός. Right back υπάρχουν πολλές επιλογές, αλλά εγώ παιδιά θα επιλέξω για αρχική. Είναι πάρα πολύ γρήγορος, καλός. Θα επιλέξω το Tavernier. Έχουμε δύο τιμωρίες. Πάμε στα αριστερά που θα επιλέξουμε. Παιδιά, τώρα μην κοιτάτε γιατί έχει και το μάτι στις δικές του κάρτες. Οπότε πάμε και λίγο πιο κάτω. Παιδιά, είναι σπασμένος. Είναι ο Λουξο Σάικ, πλάκανο. Παιδιά, υπάρχουν πολλές επιλογές. Δηλαδή μπορείς να πω Τζον Άνρι Ριζ, Ρόμπερτσον. Αλλά παιδιά και ο Καμαβίγκα είναι πολύ σπασμένος και θα είναι μια χαρά στην ομάδα. Αλλά εγώ παιδιά θα πάω με τον Cole γιατί είναι και icon και μπορεί, χωράει άνετα. CB θα βάλουμε η αρχική ομάδα δεν ξέρω. Υπάρχουν πολλές επιλογές CB, ειδικά CB. Και Ράμος θα μπορούσε γιατί είναι πολύ φτηνή η κάρτα και είναι και μια χαρά. Και Vidic. Αλλά παιδιά υπάρχει μια καινούργια κάρτα που είναι πολύ σπασμένη. Άλαμπα. Παιδιά FIFA 22 ήταν σπασμένο CB. Τώρα ποιος είναι? Ο Κουντέ. Και αυτός θα μπει, κάτσε, έχει καμιά special μπάσκετ. Ή μπορεί να έχει και να μην την έχω εγώ. Οπότε ναι, πάμε να βάλουμε τον Κουντέ. Μια χαρά και πολύ φτηνός. Στο άλλο CB, παιδιά, δεν με νοιάζει τι θα πείτε πραγματικά. Θα μπει ο Vidic γιατί είναι πολύ φτηνός. Τώρα στο CM Cam. Υπάρχουν εδώ και αν υπάρχουν εκατομμύρια επιλογές. Και παιδιά, Valverde γιατί είναι hooligan και κάνει και link. Εύκολα. Τώρα πάμε εδώ πέρα λίγο πιο χαμηλά. Θα μπει δεν ξέρω παιδιά. Θα έβαζα ένα Μοστοβό γιατί είναι πολύ φθηνός, 17.000 και δεν θυμάμαι κάνει. Καντέ παιδιά, κοιτάξτε είναι πάντα καλός αλλά όχι. Θα βάλουμε, παιδιά δεν ξέρω. Θα πάω τυχαία, θα κάνω έτσι τυχαία. Θα βάλω Bellingham, γιατί είναι Bellingham και φτηνός. Οπότε έχουμε ένα κέντρο της Real, αλλά εντάξει τώρα φεύγουμε από Real. Θα πάμε να βάλουμε έναν icon. Βερόν. Και μέχρι στιγμής αυτή είναι η ομάδα. Καλή είναι, έχουμε κάνει και λίγο ισπανικό Κουντέ, Valverde, Bellingham. Τώρα left wing. Left wing υπάρχει ένας που είναι ο Γκαρνάτσο, αλλά υπάρχει παιδιά και αυτή του Χατ που την έχω δοκιμάσει και είναι σπασμένη. Οπότε θα μπορούσα να βάλω και αυτόν, αλλά υπάρχει και ένας κύριος Νεϊμάρ, Βινισιούλης, που είναι μια τρομερή gold κάρτα και εγώ θα την έβαζα γιατί έχει και pace. Οπότε παιδιά θα βάλω είτε Βινίσιους, βασικά όχι παιδιά, Βινίσιους είναι πολύ ακριβώς και λέμε για αρχή, θα φανταστείτε. Οπότε θα πάμε με έναν Χάκπο. Παιδιά τώρα κάτι σκεφτόμουν, τα σκέφτηκα ότι για αρχική ομάδα παιδιά έχουν coins, υπάρχουν coins, οπότε θα μπει ο Βινίσιους. Εδώ παιδιά είναι πολύ γρήγορη επιλογή. Όχι δεν είναι μπλα κάνω. Είναι, θα έβαζα, βασικά παιδιά εγώ δεν έχω πολύ σε right wing. Δηλαδή μετά πάμε σε Σάκα. Άντε βάλουμε Σάκα. Και τώρα ο striker. Θα βάλουμε Hand, εντάξει, πολύ φτηνός. Σάικ.
Striker. Θα βάζω τώρα επειδή είμαι Liverpool fan, αλλά... Παιδιά, θα το κάνω. Παυλίδης. Θα μπει ο Παυλίδης στην ομάδα. Καλά, μπορούσε... Σκέφτηκα κάτι και όχι, δεν είναι ο Ζώτα. Θα βάλω, παιδιά, Ζόλα, γιατί είναι πανφτηνός. Ναι, είναι, παιδιά, πανφτηνός. Βασικά τώρα θα βάλω, γιατί είναι ακόμα πιο φθηνός. Είναι μια αρχική ομάδα, 187. Έχουμε χαμηλά overall. Και καλά. Και έχουμε και ένα σπασμένο παίκτη. Και εδώ πέρα θα μπαίνει και Καμαβίνγκα. 25, δεν ξέρω. Αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Να θυμάστε να κάνετε like, subscribe και καμπανάκι για να μην χάνετε ένα βίντεο. Και τα λέμε σε άλλα βίντεο. Γεια σας.